μένουν όλοι οι περιφερειάρχες να εκδικαστεί, να τελεσιδικήσει τέλος πάντων η υπόθεση και μετά, αν καταδικαστεί ο ερετός, να εκπέσει το αξιώματός του. Κάτι τέτοιο λέει δεν συνέβη στην δική μου περίπτωση. Μιλάμε με τον κύριο Καλλιοτζή για να εξηγήσει και ο άνθρωπος την δική του θέση. Όποτε θέλεις δώρα παρεμβαίνεις. Καλησπέρα σας, κύριε Νομάρχα. Καλησπέρα κύριε θεατές σας. Λίγο πιο δυνατά να σας ακούω αν μπορείτε. Βεβαίως. Για να μπω στην ουσία του θέματος. Συνάδελφο. Πείτε μου σας παρακαλώ, καλώς σας έθεσε σε αργία ή όχι η κυρία Περιφερειάρχης? Με την απόφαση που εχθές ήρθε, ασφαλώς κακώς, διότι για αυτή την υπόθεση είχα δικαστεί, είχα παρουσιαστεί στο δικαστήριο πέρυσι 8 Ιουλίου το καλοκαίρι, πριν ένα και πλέον χρόνο, και είχα αθωωωθεί. Για την άλλη υπόθεση? Τι είπατε? Για την άλλη υπόθεση με τα αμνοερήφια? Αυτή είναι μια υπόθεση που αφορά 4 κτηνιάτρους, τους οποίους είχα στείλει στο πειθαρχικό με την κατηγορία που επισύρει και οριστική πάυση, αλλά κατηγορούμε για το ότι δεν ακολούθησα ακριβώς την τυπική διαδικασία. Αλλά η ουσία στο τέλος είναι ότι τους παρέπεμψα με αυτήν την βαριά κατηγορία. Βέβαια πήγαν και στα δικαστήρια. Κοιτάξτε τι ακριβώς έχει συμβεί. Ναι. Η πρώτη υπόθεση δικάστηκε πέρυσι το καλοκαίρι με εισήγηση του εισαγγελέα αθωτική και ομόφωνη απόφαση. Για τον συνεργάτη σας εννοείται με τις 50.000 ευρώ? Ναι, για τις 52.000 ευρώ. Γι' αυτό αθωωθήκατε από εφετείο. Τι να το συζητάμε? Πάμε στην υπόθεση με τα αμνοερήφια. Να εξηγήσω όμως, να κάνω και το σχόλιο μου, αν μου επιτρέψετε. Ευχαριστώ. Αυτή η υπόθεση ήταν γνωστή και στην νέα Περιφερειάρχη μετά τις βουλευτικές εκλογές από τον Οκτώβριο του 2009. Δηλαδή εδώ και 10 μήνες περίπου. Ναι. Μπορούσε λοιπόν, εάν ήθελε να κάνει χρήση του Προεδρικού Διατάγματος 30 του 96, το άρθρο 72 παράγραφος 9 και 10, να μεθέσει από τότε σε αργία. Το ερώτημα είναι λοιπόν, γιατί σε αυτή την υπόθεση την κρατούσε 10 μήνες και την ημέρα που εγώ ανακοίνωσα την υποψηφιότητά μου ως υποψήφιος δήμαρχος Καβάλας, την επομένη μου απέστειλε απόφαση ότι με θέτει σε αργία. Είναι ένα ερώτημα. Είναι, λέτε, για να βλάψει λοιπόν την υποψηφιότητά σας. Την απάντηση στο ερώτημα που βάζετε. Το δεύτερο θέμα είναι, την καταλάβαμε. Το δεύτερο θέμα είναι ότι ναι, έχει την απόφαση το βούλευμα του Συμβουλίου Πλημμυριδικών Καβάλας, με το οποίο έχω παραπεμφθεί, το ξαναπήρε τώρα τον Αύγουστο. Και μόλις το πήρε, την επομένη μέρα έστειλε και την απόφαση με την οποία με θέτει σε αργία με δεύτερη απόφαση. Σε αυτό ορθώς έπραξε? Τι είπατε? Ορθώς έπραξε η Περιφερειάρχης? Ακούστε, 12 χρόνια που συμπληρώνω νομάρχης, θα έπρεπε να είμαι μονίμως σε αργία. Διότι όλα αυτά τα χρόνια διαρκώς είχα υποθέσεις δικαστικές σε εκκρεμότητα. Δεν έχω καταδικαστεί καμία φορά, ουδής Περιφερειάρχης μέχρι τώρα, είτε την περίοδο της Νέας Δημοκρατίας, είτε προγενέστερα την περίοδο του Πασόκα το 2004 και πριν, δεν έκανε χρήση αυτού του δικαιώματος. Διότι με αυτήν την Πάντως αυτό προβλέπει ο νόμος, κύριε Καλλιοτζή. Αν έχω καταλάβει καλά, δεν είμαι και ειδικός. Ήθιστε όμως, προσέξτε κάτι, ήθιστε, εάν θέλει να κάνει χρήση άμεσα, ναι, μπορεί όμως να περιμένει την δικαστική απόφαση και μετά, εάν καταδικαστείς, μπορεί να σε θέσει σε αργία και να ακολουθήσουν τα όσα προβλέπει η νομοθεσία. Αυτό διαρκώς γινόταν και σε όλη την Ελλάδα. Ουδής Γενικός Γραμματέας Περιφέρειας μέχρι τώρα έχει θέσει ποτέ ένα νομάρχη σε αργία πριν γίνει η δίκη και βγει η απόφαση του δικαστηρίου. Αυτή είναι η πραγματικότητα και η πράξη. Κύριε Νομάρχα, μήπως θα έπρεπε τελικά να κατηγορήσουμε τους άλλους περιφερειάρχες που δεν κάναν αυτό που προβλέπει ο νόμος, αντί να κατηγορούμε την περιφερειάρχη που πράττει αυτό που της επιβάλλει το καθήκον της? Και σε τελική ανάλυση αυτό είναι και ο άλλος της. Εάν πούμε ότι στη μία υπόθεση το καθήκον της επέβαλε να ασκήσει αυτό το δικαίωμά της 10 μήνες μετά, και στην δεύτερη υπόθεση το καθήκον της επέβαλε να ασκήσει 2 μέρες μετά, νομίζω ότι αυτό μπορεί κανείς να αντιληφθεί ότι σαφώς είναι με καθαρή σκοπιμότητα αυτή που προανέφερα, και κυρίως ότι όλα αυτά τα προανήγγειλε με συνέντευξή του, αφελώς μπορώ να πω, ο σημερινός Δήμαρχος Καβάλας, ο κύριος Σιμιτζής, στις 13 Ιουλίου, ένα μήνα και πλέον πριν από την ώρα που μιλάμε, σε τηλεοπτική του συνέντευξη, τοπικό τηλεοπτικό δίκτυο. Αυτό είναι το τραγελαφικό, ότι είναι εμφανές ότι υπήρχε κάποια ενδοσυνεννόηση
και ανέμεναν ενδεχομένως να ανακοινώσω εγώ υποψηφιότητα και μετά να κάνουν αυτές τις ενέργειες. Όμως δεν με πτωούν, διότι επί της ουσίας είμαι βέβαιος ότι όταν γίνουν τα δικαστήρια θα αθωωθώ, διότι δεν υπάρχει κάτι επιβαρυντικό και κυρίως δεν αφορούν καταχρήσεις. Είναι διοικητικές αποφάσεις που μπορεί από την πλειάδα των υποθέσεων, είτε που ελέγχονται από το Σώμα Ελεκτών Δημόσιας Διοίκησης ή που καταγγέλλονται ή για διάφορους λόγους βρίσκονται σε προκαταρκτικές, προανακριτικές ή δικαστικές διαδικασίες σε εκκρεμότητα, ασφαλώς κάποιες θα έχουν και τυπικές παραβάσεις που μπορεί να μην αφορούν τον νομάρχη, αλλά αφορούν υπηρεσίες. Και όταν αφορούν καταλάβαμε και την ουσία της υπόθεσης και το τυπικό. Θα σε ευχαριστήσω. Καλά ξεμπερδέματα πρέπει αυτές οι μέθοδοι, να ευχηθούμε. Κοιτάξτε, τα ξεμπερδέματα θα δώσει πάλι ο λαός την 7η Νοεμβρίου. Τα ξεμπερδέματα όμως αφορούν περισσότερο και για τη δικαστική περιπέτεια εννοώ, ναι. Αυτούς που ήδη εκμεταλλεύονται και διαχειρίζονται με τέτοιες μεθόδους θέματα διοικητικής φύσεως, που είναι προφανής και εμφανής πλέον το ότι έχουν εκτεθεί και έχουν δημιουργήσει ένα θέμα στο νομό Καβάλας, και αυτό σαφώς είναι σε βάρος τους. Ας είναι πιο προσεκτικοί. Νομίζω και πιο τίμοι θα ήταν ακόμα καλύτερα. Κύριε Νομάρχη, ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Η κυρία Περιφερειάρχης, η οποία κατηγορήθηκε από τον κύριο Καλιοτζή, η κυρία Κόκλα είναι τώρα κοντά μας. Κυρία Κενικέ, απαντήστε χωρίς να θέσω εγώ ερώτημα στα όσα είπε ο νομάρχης, τον οποίο εσείς με έγγραφό σας θέσατε σε αργία. Έθεσε σε αργία τον νομάρχη γιατί ακριβώς υπάρχει ένα μετάκλητο βούλευμα. Αυτό το οποίο όφιλα να κάνω είναι μια διαπιστωτική πράξη την οποία προβλέπει ο νόμος. Επί της ουσίας της πράξης και των πράξεων του νομάρχη έχουν αποφανθεί τα αρμόδια όργανα. Το βασικότερο είναι οι πράξεις για τις οποίες έχει βγει το αμετάκλητο αυτό βούλευμα. Και οι πράξεις όσον αφορά τις ελληνοποιήσεις των αμνοερυφίων είναι σίγουρα μία πράξη η οποία αφορά παράβαση καθήκοντος με σκοπό να προσπορήσει όφελος προς εταιρείες εισαγωγής ζώντων ζώων από τρίτες χώρες της Καβάλας. Αυτό προκύπτει με βάση το μετάκλητο βούλευμα του Συμβουλίου Πρωτοδικών Καβάλας. Η δική μου ευθύνη ήταν να εκδώσω αυτή τη διαπιστωτική πράξη. Δεν ξέρω με βάση την τοποθέτηση του νομάρχη αν αυτό που ζητάει είναι να παρανομήσουμε, γιατί έτσι ήταν το εθνικό δίκαιο. Η διατήρηση αυτού του εθνικού δικαίου μας έχει οδηγήσει εδώ που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Το γεγονός ότι αόριστα αναφέρεται σε άλλες αποφάσεις ή άλλες πράξεις οι οποίες εκκρεμούν ή εκκρεμωδικούν σε βάρος του, δεν μας δίνει καμία απάντηση. Πρέπει να μιλήσουμε για κάθε μία πράξη συγκεκριμένα και να δούμε για την πράξη που αφορά ή το συγκεκριμένο αδίκημα, να δούμε τι ακριβώς προβλέπεται με βάση τον νόμο. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε ένα μετάκλητο βούλευμα και με βάση το μετάκλητο βούλευμα η Περιφέρεια οφείλει, η Γενική Γραμματέας της Περιφέρειας οφείλει να εκδώσει τη διαπιστωτική πράξη της αργίας του νομάρχη έως ότου αυτή τη λεσοδοκίσει στην δικαιοσύνη. Κυρία Κόκλα, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας στο δελτίο μας.